Φέτος το καλοκαίρι θα κάνω σπίτι μου αυτόν τον πανέμορφο παραθαλάσσιο οικισμό, τα Σίβωτα της Λευκάδας. Όπου και βρίσκεται η βάση της εταιρείας που έπιασα δουλειά. Μια νέα αρχή για μένα, καθώς αναλαμβάνω ένα 10μέτρο φουσκωτό. Έχουμε ετοιμάσει τα σκάφη, είναι 9 το πρωί και φεύγουμε για Ναύπλιο. Δύο πανέμορφα μαύρα φουσκωτά της Κούτας, τα οποία μοιραζόμαστε με τον δεύτερο σκίπερ και φίλο Μιχάλη. Όμορφα, αλλά αρκετά απαιτητικά. Τα μαύρα σκάφη, πρόκληση, το σωστό στέγνωμα και το γυάλισμά τους. Πριν να πούμε όμως για τα καλά στο Ιόνιο και το τι έκανα εκεί όλο το καλοκαίρι, πάμε να πάρουμε την ιστορία από την αρχή στο πώς έφτασα εκεί. Έχω φορτώσει την πραγμάτια μου και ξεκινάω με το Σαμουράι νωρίς το πρωί με προορισμό τη Λευκάδα. «5 ώρες και κάτι» λέει το GPS, αλλά υπολογίζει χωρίς τον ξενοδόχο. Τα 80 χιλιόμετρα δηλαδή που πάει max στο αμάξι μου. Χαίρετε. Ευχαριστώ, καλή συνέχεια. Μόλις πέρασα τα πρώτα διόδια. Κατευθύνομαι προς τα Σίβωτα της Λευκάδας. Αυτή την καλοκαιρινή σεζόν θα δουλέψω εκεί πέρα. Θα έχω βάση, θα έχω σπίτι. Για φέτος δεν θα είμαι σε κάποιο motor yacht. Αποφάσισα να κάνω λίγο κάτι διαφορετικό για αλλαγή, μιας και γενικά βαριέμαι λίγο εύκολα. Θα δούμε πώς θα πάει. Έχω φορτώσει το Σαμουράι μέχρι και τα πουλιά. Το ταξίδι θα είναι κανένα 6ωρο με το Σαμουράι, γιατί πάω με 70-80 χιλιόμετρα. Πάει λίγο αργά τώρα που είναι και φορτωμένο. Μπήκα βενζίνες, πράγματα. Έχω πάρει τα πάντα για φέτος, γιατί εκεί το σπίτι που μου νοικιάζουν δεν έχει τίποτα μέσα. Έχω πάρει τα πάντα σε ντόνια. Άσε που και ο καιρός είναι λίγο άστατος γενικά ακόμα, και έχω πάρει και χειμωνιάτικα ρούχα. Άλλη μια καλοκαιρινή σεζόν λοιπόν για μένα, με αρκετή δουλίτσα. Εύχομαι σε όλα τα παιδιά που δουλεύουν καλοκαιρινή σεζόν υπομονές, να είναι η δουλειά όσο πιο εύκολη για αυτούς γίνεται, και για μένα φυσικά. Πιστεύω ότι φέτος έχω κάνει μια επιλογή όπου εγώ θα είμαι λίγο καλύτερα, θα είμαι λίγο πιο άνετα, λίγο λιγότερες ώρες εργασίας, καθώς έχω λιγάκι καεί με τις καλοκαιρινές σεζόν. Κάνω τα τελευταία 7-8 χρόνια πάρα πολλές οι ώρες, εννοείται χωρίς ρεπό, καθημερινά, είναι λίγο ζόρικα. Ελπίζω ότι φέτος έχω κάνει μια καλύτερη επιλογή για μένα, οπότε φύγαμε για Λευκάδα. Στο μεταξύ, είναι το πρώτο ταξίδι που κάνω με αυτοκίνητο και σε όλους τους δρόμους είμαι 20 χιλιόμετρα κάτω το όριο. Δεν έχω ξεπεράσει το όριο ούτε μία φορά σε όλο το ταξίδι. Το καλύτερο παιδί είμαι, ρε. Το καλύτερο παιδί σε όλο το δρόμο σήμερα. Ορίστε, 130 λέει εδώ. 80 πάω εγώ. Τι κερδίζω για 50 χιλιόμετρα κάτω? Για γράψτε μου εκεί στα σχόλια, στείλτε μου κανένα δώρο. Μόλις πέρασα την αμφιλοχεία έκανα μια στάση, να ξεκουραστεί και λίγο το αμάξι, να φάω και κάτι. Εντάξει, το ταξίδι είναι μεγάλο και με αυτό το αμάξι γίνεται ακόμα μεγαλύτερο, αλλά εγώ το ευχαριστιέμαι, δεν πειράζει. Τώρα σε μια ώρα και κάτι θα έχω φτάσει στη Λευκάδα, στα Σίβωτα βασικά.
και μόλις φτάσω θα σας δείξω το τι δουλειά θα κάνω φέτος εκεί πέρα. Τα λέμε σε λιγάκι. Είμαι λίγο έξω από τη Λευκάδα και μιλάμε, έχω καταευχαριστηθεί πράσινο ρε παιδιά. Βέβαια δεν πρόλαβα να σας δείξω, λίγο πιο πριν είχε full βλάστηση πιο πριν. Αυτή την ευθεία εδώ τη λατρεύω. Έχω έρθει αρκετές φορές στη Λευκάδα παλιότερα, πάνω από 15 φορές σίγουρα, και ανυπομονούσα όλο το ταξίδι για αυτήν εδώ την ευθεία. Εδώ είναι αυτά τα βαρτοτόπια έξω από τη Λευκάδα που έχω δει εδώ και κύχνους άλλες φορές, τώρα δεν βλέπω κάτι. Α, ωραία, πετύχαμε και ανοιχτή και τη γέφυρα. Νησί! Έφτασα ρε φίλε. Εδώ είναι που είχε κάνει βίντεο ο Πετρετζίκης. Από την πρώτη φορά που είχα έρθει εδώ και είχα περάσει αυτό το δρόμο έτσι ανάμεσα από τη θάλασσα, μιλάμε, είχα πάθει σοκ, μου άρεσε τόσο πολύ αυτό το μέρος. Ένα από τα πιο μεγάλα λιμάνια στην Ευρώπη, με τα περισσότερα σκάφη. Μιλάμε εδώ πέρα, πραγματικά γίνεται χαμός. Πρέπει να έχω πλάνα από ντρόν, να δείτε πόσα πολλά σκάφη έχει. Πάμε να δούμε. Σε αυτόν τον τόπο έχω ψαρέψει. Κάποτε έκανα casting εδώ πέρα. Είχε έναν εκεί πέρα στη γωνία με τα μάξι. Κάτι θα κάνω. Μία στάση για να αδειάσω το spare μπιτόνι βενζίνης για να μην μείνει στον ήλιο. Έφτασα επιτέλους Ασίβωτα και δεν χάσαμε λεπτό, φύγαμε απευθείας για βόλτα με τα σκάφη. Τις πρώτες μέρες πέρασα μια μικρή εκπαίδευση στη λειτουργία των σκαφών με τον Μιχάλη, ο οποίος ήταν εκεί και το προηγούμενο καλοκαίρι. Μου έδωσε και μερικές έξυπνες λύσεις για το που να σταματάμε με τους πελάτες για μπάνιο.
Να σας δώσω μερικές οδηγίες για το ταξίδι μας σήμερα και για το σκάφος. Γενικά, επειδή είναι ένα γρήγορο σκάφος και είναι και χαμηλό, καλό είναι όταν ταξιδεύω με ταχύτητα να κάθεστε κάτω. Όταν πηγαίνουμε αργά γύρω-γύρω από τις παραλίες, είμαστε σταματημένοι. Καλό είναι να έχετε πάντα ένα χέρι πάνω στο σκάφος, δηλαδή όταν μετακινήσετε γύρω-γύρω να κρατιέστε από κάπου. Όταν ξεκινήσω τώρα, δηλαδή σε 1-2 λεπτά, αν έχετε αργότερα καπέλα, πετσέτες ή ρούχα έξω, να τα προσέχετε γιατί υπάρχει περίπτωση να φύγουν. Έχουμε για την πρώτη στάση μία φρουτοσαλάτα για σας, κάποια αναψυκτικά και κάποια σνακ. Αργότερα γύρω στη 1 με 1,5 ώρα θα σας φτιάξω μπροστά το τραπέζι και την τέντα να κάτσετε να ευχαριστηθείτε το κρασί σας και την σαλάτα την ελληνική που έχουμε για σας. Θα κάνουμε το ταξίδι Γανήσι Καστός Κάλαμος με μία στάση στο ενδιάμεσο. Υπάρχει περίπτωση να δούμε φώκες στη Φορνικούλα. Θα κάνουμε ένα tour γύρω από το νησί. Παραλίες, γαλάζια νερά, ξέρουμε τώρα. Σήμερα ο καιρός είναι λίγο περίεργος, αλλά θα το ευχαριστηθούμε όσο μπορούμε. Μουσικούλα και ξεκινάμε. Και αυτό που σας είπε Χαρά, αν θέλετε αργότερα κατά τις 3 περισσότερο φαγητό να κλείσουμε εστιατόριο κάπου. Ωραία, θα το δούμε. Ναι, στις επόμενες 1-2 ώρες, απλά για να ξέρετε. Γιατί να φανταστείτε εκεί και πριν μια εβδομάδα που πήγα ήταν πάλι φύσικα. Είναι αρκετά νόστιμα τα φαγητά. Αυτά, ξεκινάμε. Θα σας πω την ιστορία για αυτή τη σπηλιά εδώ. Λοιπόν, λέγεται Παπα-Νικολής η σπηλιά αυτή. Πήρε το όνομά της από το γνωστό υποβρύχιο Παπα-Νικολή, όπου στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο ο καπετάνιος του υποβρύχιου είχε την φαϊνή ιδέα, ας πούμε, και στρατηγική να μπει και να κρυφτεί μέσα εδώ. Όταν το κυνηγάγανε τα εχθρικά πλοία, ας πούμε, είχε την ιδέα να μπει εδώ μέσα. Τι γίνεται τώρα, όταν πας κοντά στα βράχια, γίνεσαι μέρος του βράχου στο ραντάρ των αντιπάλων, ας πούμε. Γιατί το ραντάρ βαράει σκληρό στόχο, είτε βράχο είτε σκάφος. Οπότε μπαίνει εδώ μέσα, εννοείται έξω το νερό, κρύβεται νομίζω για κάποιες μέρες και βγαίνει μετά έξω και κερδίζει αυτή τη μάχη. Κερδίζει αυτά τα πλοία, ας πούμε, που τον κυνηγάγανε. Και γι' αυτό δώσανε το όνομα στη σπηλιά Παπα-Νικολής. Θα σας βάλω μέσα να ρίξετε μια ματιά, να δείτε, να βγάλουμε φωτογραφίες. Εδώ λένε ότι κρύφτηκε. Αν θέλετε μπορείτε να πάτε μπροστά να σας βγάλω μια φωτογραφία με το κινητό σας. Ναι, είχε βγει έξω από το νερό εννοείται. Ναι. Απλά ήθελε να τον χάσουν από τα ραντάρ για λίγο. Καθίστε και θα σας σερβίρω το καρασί σας και τη σαλάτα. Σας τα βάλω στον πάνω. Εγγραφή, πώς το λένε. Εγγραφή, ναι, εγγραφή. Το υπόλοιπο κρασάκι σας είναι εδώ. Έχετε και μπύρα αν θέλετε. Και έχω και άλλο λαδάκι αν θέλετε να σας φέρω. Όχι, είναι χαρά, αυτό φτάνει, το έβαλα όλο. Σήμερα παραλαμβάνω τους πελάτες από άλλο σημείο, οπότε ξεκίνησα λίγο νωρίτερα. Ποτέ δεν χορταίνω να βλέπω το πράσινο του Ιουνίου όσο ταξιδεύω εκεί αυτή τη σεζόν. Οι σημερινοί πελάτες έχουν επιλέξει να δουν τη δυτική πλευρά της Λευκάδας και επιτέλους αποφάσισα μετά από 2 μήνες να τραβήξω κάτι για να δούμε κι εμείς μαζί.
Αν δεν είναι αυτός ο παράδεισος, τότε πραγματικά δεν ξέρω πώς αλλιώς μπορεί να μοιάζει. Το τοπίο στα χρώματα της ελληνικής σημαίας. Γαλάζιο και λευκό. Εξού και η ονομασία του νησιού ως Λευκάδα, καθώς τα βράχια και η άμμος σε αυτή την πλευρά είναι κατάλευκα. Περιμένω διακριτικά στο σκάφος όσο οι πελάτες ευχαριστιούνται την καλύτερη στιγμή της ζωής τους. Λοιπόν, σήμερα είμαστε στους Εγκρεμνούς. Η αλήθεια είναι ότι δεν το πετυχαίνω έτσι τόσο κάλμα τις προηγούμενες μέρες. Γι' αυτό και σήμερα τραβάω. Είναι πραγματικά μαγικά. Συνήθως φέρνει swell επειδή εκεί είναι ανοιχτή θάλασσα, έρχεται από την Ιταλία. Ακόμα και να είναι κάλμα εδώ πέρα στη Λευκάδα, έχει πάντα αυτό το swell εδώ από πίσω, σε αυτή την περιοχή. Εγκρεμνούς, Πορτοκατσίκι, Κάθισμα, όλες αυτές οι παραλίες έχουν πάντα ένα swell, αλλά σήμερα είναι τούμπανο πραγματικά. Κρίμα που δεν έχω τον τρόνο να τραβήξω. Κρίμα. Εδώ. Έχω καταφέρει να βρω ένα σημείο που δεν έχει τόσα βράχια εδώ μέσα και έριξα στα 5 μέτρα βάθος μια άγκυρα. Έχω ρίξει αρκετή αγκυρούλα γιατί ήθελα να το φέρω όσο πιο έξω γίνεται για να βγάλω τους πελάτες εκεί έξω που βλέπετε πίσω. Ευχαριστιούνται και το μπάνιο τους. Κάτι για εδώ προς υποψήφιους χειριστές που πρόκειται να περάσουν για να δείτε εδώ τις παραλίες. Να ξέρετε παιδιά, έχει πάρα πολλές ξέρες. Μεγάλη προσοχή. Εγώ το φοβάμαι αρκετά. Εντάξει, έχω και μια ευθύνη εδώ αυτό το σκάφος, το οποίο καταλαβαίνετε, δεν σε παίρνει να πέσεις πάνω σε ξέρα, εννοείται. Μεγάλη προσοχή λοιπόν, έχει το μέρος εδώ από αυτή τη μεριά της Λευκάδας, εντάξει είναι μαγικό, αλλά έχει πάρα πολλές ξέρες. Ταξιδεύετε από μακριά, από απόσταση και εφόσον θέλετε να βγείτε σε κάποιο σημείο για μπάνιο, πολύ σιγά κάποιος στην πλώρη να κοιτάει και μεγάλη προσοχή. Κοιτάξτε συνέχεια το GPS, το οποίο αναγράφει τις ξέρες, όπως εδώ ας πούμε και εδώ. Πολύ σημαντικό, μεγάλη προσοχή. Θα περάσουμε από όλα τα κεντρικά σημεία της δυτικής πλευράς με αρκετές στάσεις για μπάνιο και snorkeling, φτάνοντας στο νοτιότερο σημείο αργά το μεσημέρι για ελαφρύ φαγητό και κρασί στο σκάφι. Στην επιστροφή θα το πατήσω λίγο παραπάνω και οι πελάτες θα ευχαριστούν τη διαδρομή με το σκάφος ακούγοντας καλή μουσική. Θα περάσουμε και από το διάσημο Φάρο, από όπου πήδηξε η Σαπφό, η ποιήτρια από τη Λέσβο κατά τη μυθολογία λόγω ερωτικής απογοήτευσης. Το σημείο παραμένει ο μύθος για τους θαλασσινούς ως η αιτία για την ασταμάτητη αναταραχή των νερών λόγω της οδύνης της Σαπφός που παραμένει στο βυθό του ακροτηρίου. Όπως είπα, δεν χορταίνω το καταπράσινο μέρος. Αφήνω τους πελάτες και ήρθε η ώρα να χαρώ το σκάφος κατά την επιστροφή μόνος μου. Καθώς σε καθημερινή βάση στο σημείο θα βγάλει αυτό το κλασικό τριαροτεσάρι με το οποίο μπορώ να παίξω λιγάκι με τα κύματα για να ξεπιαστώ.
Επιστροφή στο λιμάνι για το πλήσιμο και την προετοιμασία του σκάφους για την επόμενη ημέρα.